πάγκο του Παναθηναϊκού. Ο Διαμαντίδης ξανά μπαίνει προς τα μέσα. Ο Καλάθης αυτή τη φορά για 3. Και αυτός 70-68. Εδώ πριν ο Σπανούλης δεν πατάει. Κανονικά για 3. 13 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. 50 για το μάτς. Σπανούλης εναντίον Γκις τώρα. Ο Αμερικανός διαβάζει την κίνηση του αρχηγού του Ολυμπιακού. 6 δευτερόλεπτα ακόμη. Φέρνει την μπάλα στο αριστερό. Μπαίνει προς τα μέσα. Θα κοπεί από τον Γκις. Τρομερή άμυνα από τον Γκις. Επιθετικό φάουλ τώρα από τον Αμερικανό. Ο Παπάς, ο οποίος πηγαίνει στον πάγκο με 5 φάουλ, αλλά είναι αυτός που με τους 16 πόντους του οδήγησε επιθετικά τον Παναθηναϊκό. Και μίλησε όταν φαινόταν ότι ο Παναθηναϊκός δεν είχε επίθεση. Δεν είχε εμφανιστεί ακόμα ο Καλάθης. Εδώ έχουμε τρομερή σκηνή με τον Θανάση Γιαννακόπουλο να τα λέει με τον Βασίλη Σπανούλη. Και να αγκαλιάζονται και να φιλιούνται εκεί χαμηλά. Απίστευτη σκηνή, τους βλέπετε χαμηλά αριστερά. Καταπληκτική σκηνή. 0-2 από τον Χάντερ. Ο Μάτζαρης για 3 και την ισοφάριση. Απίστευτο! Ο Παναθηναϊκός έχασε το rebound και ο Μάτζαρης έστειλε το μάτς πιθανότατα σε δεύτερη παράταση. Τρομερά πράγματα συμβαίνουν σήμερα. 71-71, φαντάζομαι τώρα θα δούμε το καταπληκτικό τρίποντο του Μάτζαρη. Ενώ όλοι στον Παναθηναϊκό πανηγύριζαν για τις 0-2 βολές του Χάκετ. Δείτε και τη δεύτερη, πως η μπάλα από την σφαλιάρα του Ιταλού πήγε έξω. Ο Μάτζαρης καταπληκτικό τρίποντο. Ο Χριστοδούλου προειδοποιεί τον Σφερόπουλο ότι θα υπάρχει τεχνική ποινή στον Μιλουτινόφ αν ξαναβγεί εκτός. Ο Διαμαντίδης δεν βρίσκει πάσα στον Φελντέιν και έχουμε δεύτερη παράταση. Καταπληκτικό, απίστευτο. 71-71. Ποτέ δεύτερη παράταση σε τελικούς Παναθηναϊκού Ολυμπιακού. Το ζήσαμε κι αυτό. Ο Διαμαντίδης με αντίπαλο τον Μάτζαρη. Ο Γκίστ με αντίπαλο τον Παπαπέτρου. Αυτή τη φορά το εκμεταλλεύεται. Χάντερ και Χάκετ, δεν έγινε μοιραίος ο Ιταλός, καθώς μετά τις 2 χαμένες βολές έρχεται ο Χάντερ να καρφώσει. Από την άλλη, τι να πούμε για τον κύριο που έχει εδώ την μπάλα, για τον Δημήτρη Διαμαντίδη, με αντίπαλο τον Χάντερ. Ξανά η μπάλα με κεντρικό πικ για τον Γκί, το οποίο τελειώνει και αυτή τη φάση. 75-73. Μπάλα ξανά στα χέρια του Χάκετ με τον Σπανούλη να είναι στον πάγκο. Ο Γκίστ πατάει δυνατά, αφήνει την μπάλα. 77-73. 3 και 15 ακόμη. Ο Φελντέιν ταλαιπωρεί τον Σπανούλη που έχει 4 φάουλ. Ο Δομινικανός για τον Παπαγιάννη, αυτός πιάνει την μπάλα και τελειώνει τη φάση. 79-75. Ωραία η δημιουργία από τον Φελντέιν. Ακόμη καλύτερο το τελείωμα από τον νεαρό. Έρχεται ο Αγραβάνης ξανά. 79-78. Ο Καλάθης με αντίπαλο τον Μάτζαρη τώρα μέχρι μέσα με ταμπλό και αυτός. 81-78. 24 δευτερόλεπτα, 10 για τον Παναθηναϊκό. Φελντέιν για 3. Δεν μπορεί ούτε αυτός. Και τώρα ο Ολυμπιακός έχει την τελευταία επίθεση με την μπάλα στα χέρια του Σπανούλη. 14 δευτερόλεπτα. Ο Παναθηναϊκός δεν κάνει φάουλ όπως και στο δεύτερο μάτς. Και τώρα οι δυο τους. Διαμαντίδης εναντίον Σπανούλη. Ο Σπανούλης για 3. Μέσα! Ο Σπανούλης 81-82. Ο Παναθηναϊκός δεν έκανε φάουλ και το πλήρωσε. Ο Χαραλαμπόπουλος δεν μπορεί και ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής. Ο Παναθηναϊκός δεν έκανε φάουλ ενώ είχε την ευκαιρία και ο Σπανούλης το κάνει ξανά με αντίπαλο τον Διαμαντίδη.